σηκώματι λοιπόν. Όχι, αρχίζουμε το βίντεο με τις χαμημένες προκλήσεις αναγαμίστε. Λοιπόν, δεν μου γράφει, δεν θυμάμαι που μου γράφει. Μου λέει η Μαρία κάτι, πέτα σκορδάκια σε ένα περαστικό. Σκορδάκια βρήκατε, είναι σκορδάκια. Λοιπόν, δεν τα έβαλα στο κανονικό κουτί, τους μην κάνω και διαφήμιση τώρα, θα βρω σε ένα κουτί από τσίχτες. Έχουν καλύτερες ετικέτες. Πάμε λοιπόν. Θα περάσει περαστικός. Να ετοιμάσω το σκορδάκι εδώ. Μπορεί να το πετάξουμε και σε φάση που να το βάλω. Πες να το πετάξουμε και σε ποδήλατο, γιατί δεν βλέπω να περνάει και πολλοί κόσμος. Όπως βλέπουμε. Δεν ξέρω αν βλέπουμε, τέλος πάντων. Δεν περνάει κανένας. Και περίεργο που δεν το κάνω το μπαλκόνι και γιάζουμε, αλήθεια. Κατά χρήβια γράφουμε εξετάσεις αύριο και είμαι σε φάση επανάληψη, χάζεμα, μαλακία βίντεο, τέτοια φάση. Λοιπόν, σας κλείνω. Λοιπόν, δεν περνάει κανένας περαστικός, είναι εδώ και ώρα που περιμένω να περάσει. Πετάω στο αμάξι. Ναι, αρχίδια ήταν αυτό. Περίμενα γιατί είδα ένα περαστικό τώρα. Προς την άλλη πλευρά που άφησα τα σκορδάκια. Ανάτε. Περνάει ένα περαστική γρήγορα. Σκορδάκι. Οπλίζω. Πέφτει το βίντεο. Περνάνε από εκεί μπροστά με τις πρόλαβα. Δεν τους πρόλαβα. Κοίτα, έφυγε. Δεν ξέρω αν το έβατε, κάπου έφυγε. Μετά αμάξι ήταν fake. Άντε τώρα να κάτσω εγώ άλλο. Να σας πατήσω πάλι pause. Να κάτσω άλλο 20 λεπτά μέχρι να περάσει κάποιος. Θα το μαλάκα. Σας κλείνω. Λοιπόν, περνάει περαστικός. Είναι εκεί πέρα που να δείτε, πρέπει να το χάσουμε. Πρέπει να δώβατε. Ας το ελπίσουμε. Γιατί κοιτάξτε στο μπροσταλό και είχα την κάμερα εδώ. Φάση σκατά φωτισμό έχουμε. Είναι βράδυ αυτό, είχα την κάμερα. Οκ, μέντς. Τι άλλη μαλακία θα κάνω τώρα. Ας πέσουν τα άλλα βίντεο. Λοιπόν, τώρα είναι μιας άλλης πρόκλησης. Μου λέει ο Hunters, Boosters, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι κανένα όνομα απ' έξω. Βγάλε τη φλούβα ενός κρεμμυδιού και φάτη. Σε φάει λίγο αυτή. Σκόρδο δεν βρήκα, συγγνώμη κιόλας, αλλά δεν βρήκα σκόρδο. Ορίστε, βλέπετε. Φάση. Μάθετε. Και η κόρας. Δεν γαμίσει. Ξαφανίστηκε live. Ορίστε και μεριά από το κρεμμύδι που έχει φαγωθεί, δεν φαίνεται, αλλά εντάξει. Αλλά και ήταν πολύ αηδία. Το είχα ξεράσει την πραγματικότητα. Λοιπόν, περιμένετε τώρα. Οκ, τώρα αυτό θα το μισήσω. Μου λέει ο Άγγελος Assassin, λοιπόν, αυτό δεν θυμάμαι καλά. Βάλε χυμό, πιπέρι, ξύδι, λάδι, αλάτι και πιάστα μαζί με χυμό. Δεν έχω χυμό εγώ αυτή τη φορά, έχω κοκακόλα, δεν έχω χυμό σπίτι, θα βάλω λίγο κοκακόλα. Ωραία, βλέπουμε, μπήκε κοκακόλα, είναι ποτήρι. Να φανεί κιόλας, να με βλέπετε μόνο. Κάνω προκλήσεις ρε.
Έβαλα κοκακόλα μόνο μισό λεπτό. Αλάτι. Εδώ η κούπα. Έπεσε. Σπάσει, έπεσε. Έτσι live μες στην κούπα, το έβαλε αυτό. Αφήνω την κούπα εδώ να τη βλέπετε, να μου λέτε χιέστε εδώ μπροστά. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Βάλαμε αλάτι, πιπέρι, είναι αυτό, ρίγανη είναι αυτό. Πού έχει πιπέρι? Πού έχει πιπέρι, φάση, δεν έχουμε πιπέρι. Ναι. Καλά, βάζω εγώ το ξυδάκι μου τώρα εδώ που το βρήκα μπροστά μου. Βλέπουμε εδώ την κούπα, τη βλέπουμε. Είδαμε που έπαιζε το ξύδι, έπαιζε το ξύδι, Και βάλαμε και πολύ. Και το ξύδι δεν μ' άρεσε καθόλου όταν λέμε. Νομίζω λέει και βάλει και λεμόνι. Έχω και λεμονάκι εδώ. Έχω βάλει πολλές τάνες. Φάση τι άλλο είπε ο μαλάκας. Σε βρω κάπου, λάδι θέλει εδώ πάνω. Λάδι εδώ. Λάδι είναι αυτό, μην το περάσετε. Να πάρω τζούμπο. Πού είναι, ήρθε η μάνα. Κόλλα. Τι? Ήρθε η μάνα. Όχι, τώρα κάνω βίντεο, γεια. Κάνω ένα βιντεάκι τώρα. Ναι, να πάρω. Με λάδι. Δεν το περάσετε και οξύδι. Γιατί φωνάζετε μέσα, δεν σας αφήνετε να διαβάσετε. Κάνω προκλήσεις, κάνω προκλήσεις. Τι κάνεις παιδάκι μου εκεί πέρα? Προκλήσεις. Τι είναι προκλήσεις? Ένα βιντεάκι. Τι κάνει, τι κάνει. Νικό, η ώρα είναι για διάβασμα. Εντάξει. Μη μου σπάσεις το νευρικό σύστημα. Τραβάω βίντεο, μαμά. Μην αρχίσεις. Λοιπόν, Νικό, τελειώνω. Είναι όλα εδώ μέσα. Νικό, τελείωνα έτσι. Ναι, εντάξει, θα τελειώσω. Μισό λεπτό. Πάτσε μόνο την κραγούλα. Θα με κατέβω. Δεν είσαι ετοιμασμένος να κάνω τον Νίκο. Σημασμένος. Όλα επαναλήψη κάνω. Λίγο ησυχία όμως. Η ησυχία σου κάνει αυτή. Δεν ακούς τι γίνεται. Αν έβρισκα κάλτσες πουθενά να τις φορέσω όταν είσαι κάλτσες. Στη Βαλκανία εγώ μετά. Να η άλλη μπορεί. Τι να κάνω, βρημένη. Α, τσέμπρεξε. Εκεί πέρα ζωγράφησε κοτούλα, ματάκι, ματάκι. Τι πάει αυτό, το ζωγράφησε, το έκανε πίνακα. Να πάρεις το κοδοστάρκο. Αλλά εδώ, τι το έδωσα. Να πας, ναι, ωραία, να πάρεις το τζάμα. Δεν πίνω άλλο. Να πάρεις το τζάμα και να καφάεις καρτόφλα. Δεν μπορείς να βλέπεις. Δεν το πάμε εκεί να το βάλουμε. Αυτή να το βάλει γιατί, έρχεται και εδώ. Τόπια, με μπισκότα, Άγγελες Assassins. Λένε να φύγουμε και να σας συμμετέχω εγώ καφέ. Ότι πρόδρομε ήρθε και η σειρά στους προβλήσεις. Μου λες πέτα νερό σε 2 περιστικούς, έχω το μπουκάλι που είναι τρίπιο. Μόνο πρόδρομε, δυστυχώς δεν θα ρίξω στους περιστικούς γιατί σκέψου ότι πάνε στη δουλειά τους, ξέρω εγώ, έχει ξεσφάσει τους βρέξεις, πρέπει να γυρίσουν σπίτι τους, να αλλάξουν, να γυρίσουν στη δουλειά τους, να πετάσουν αμάξια και μπορεί να τύχει να πετάξω και σε άνθρωπο, δεν ξέρω. Μου λες σε 2 περαστικούς, εγώ θα το πετάξω σε 5 αμάξια. Άμα δεν περνάνε αμάξια, δεν περνάνε περαστική ή ποδήλατα, θα ρίξω σε ποδήλατα. Ο περαστικός εκεί πέρα πάνω του με πια, δεν τον φτάνω με νερό. Δεν με περάσω εδώ πέρα κάτω. Είναι πάνω στο skateboard φάση. Και κάνω παραδόθε και κρύο αέρα. Και έχω παγώσει. Να ορίσει το νερό, φεύγει. Βρέξαμε κάτω. Τραβάμε όλα. Το αμάξι. Λοιπόν, παιδιά, αμάξι. Αστοχήσαμε για μότα. Λοιπόν, είναι ποδήλατο αυτό. Προσοχή. Μας κοιτάει γαμώτο, δεν μπορεί. Λοιπόν, έχουμε το ποδήλατο εδώ πέρα. Πέρασε γαμώ το σπίτι του. Το ίδιο με πριν ήτανε. Φάση δεν περνάει κανένας. Είναι εδώ μετά από μισή ώρα. Και κάθομαι εδώ με ένα μπουκάλι νερό στο μαλάκι. Δεν έχω ρίξει καθόλου ότι δεν περνάει κανένας.
άμα περνάει τα άριχνα, είχα μια αποτυχημένη προσπάθεια σε ένα ποδήλατο και σε ένα αμάξι. Να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, έρχεται ένα αμάξι μακριά, επιτέλους, γιατί πεζός δεν περνάει στην καμία. Βάλει ο ίδιος με αυτό το ποδήλατο. Θέλει να στρίψει. Δεν το πιστεύω. Στρίψει στο ποδήλατο. Αχ, δεν το πέτυχα. Γάμο, το ξέρω, το πέρασε. Γάμο, το έστριψε το πάστα. Φάση, έχει περάσει άλλο τατάκι από εκείνη την ώρα που σας μίλωσα για τη μισή ώρα. Δεν περνάει όταν λέμε κανένας. Μηχανή μας βλέπει, κοιτάει πάνω, όλοι κοιτάνε πάνω σήμερα. Αμάξι λοιπόν, είναι το αμάξι από τους γειτονές μου και παίρνει με αυτό αμάξι. Το πέτυχα, μαλάκια, θα σταματήσει και θα μας γαμίσει. Σταμάτησε! Μαλάκες πέρασαν εδώ μέσα από το παράθυρο. Σταμάτησε. Αμάξι, αυτό το ξέρω, ας το βάλει τώρα. Αυτό σταμάτησε εκεί πέρα. Είναι για φροντιστήριο του μισή. Τέλος πάντων. Και εγώ κατατρώμαξα. Εγώ περνάω μέσα το μαλάκα και πετάω νερό από εδώ και ρίχνω και κάτω και ρίχνω και κάτω. Τέλος πάντων, πετάξαμε στην αμάξι, κατατρώμαξα, έπεσε μέσα πραγματικά μέσα το παράθυρο, πέτυχε τους ανθρώπους εδώ μέσα, αλλά σταμάτησε για να πάει το παιδρικό φροντιστήριο. Οκ. Fuck my life. Λοιπόν, μαλάκες, τι άλλο μια πρόκληση και είναι σφάχα το πισέ το πόδρομα, δεν μπορούσα να την ηλεκτρικάσω την πρόκληση. Δεν παίρνω γιατί δεν είμαι κανένας. Πρέπει να είχαν δύο πραστικούς κάτω από τη πολυκατοικία. Λοιπόν, μου λέει φάμε μια χαρτοπετσέτα. Χαρτοπετσέτα, έχουμε χαρτοπετσέτα εδώ, χαρτοπετσέτα. Λοιπόν, καρτοπετσέτα. Εδώ πέρα είναι το χαμό. Εσύ έγινε εδώ, μεγάλη. Λοιπόν, το βάλω να με βλέπετε, I think. Χαρτοπετσέτα, να την κόψουμε λίγο μικρότερα για να μπορούμε να τα πιούμε. Εδώ. Δοκιμάστε το ρε. Δεν θυμάμαι αυτή η πράγμα σε όποιον ήτανε, αλλά τη θυμάμαι. Να σου βγαίνει να την καταπιείς. Μαλάκα μου κάτσε. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και γεια σας!